τα αρχαία αντικείμενα με το λέιζερ, όχι όμως μόνο αυτό. Θα σας κάνουμε την πάσα να δείτε το βίντεο. Εμείς πραγματικά εντυπωσιαστήκαμε και θα θέλαμε για μία ακόμη φορά να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας σε αυτούς τους ανθρώπους, σε αυτούς τους λαμπρούς επιστήμονες, οι οποίοι μας κρατούν ψηλά. Να σας ευχαριστήσουμε που μείνατε και σήμερα κοντά μας. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 3:30 το μεσημέρι. Δείτε και απολαύστε τι κάνουν οι άνθρωποι του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας. Από εμάς, καλό σας απόγευμα και καλό βράδυ. Το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας Κρήτης είναι ένα από τα μεγαλύτερα και πιο άρτια οργανωμένα και εξοπλισμένα ερευνητικά κέντρα της Ελλάδας. Λειτουργεί κάτω από την εποπτεία της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας του Υπουργείου Ανάπτυξης και αποτελεί ένα από τα 7 ερευνητικά Ινστιτούτα που λειτουργούν σε κομβικά σημεία της ελληνικής περιφέρειας. Οι ερευνητικές και τεχνολογικές κατευθύνσεις του κέντρου επικεντρώνονται σε τομείς μεγάλου επιστημονικού, κοινωνικού και οικονομικού ενδιαφέροντος. Σήμερα το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας έχει να επιδείξει υψηλές επιστημονικές επιδόσεις, καθώς και μια σπουδαία κοινωνική και οικονομική προσφορά, στοιχεία που το καθιστούν ένα από τα κορυφαία ερευνητικά κέντρα διεθνώς. Η τηλεόραση Κρέτα επισκέφθηκε το Ίδρυμα και συγκεκριμένα το Ινστιτούτο Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ. Συνομιλήσαμε με τον Διευθυντή του Ινστιτούτου, Σπύρο Αναστασιάδη, ο οποίος αναφέρθηκε στο ερευνητικό έργο και σε μερικά από τα επιτεύγματά του. Ινστιτούτο Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ, που το όνομα μπορεί να ακούγεται περίεργο, αλλά ουσιαστικά είναι ύλη και φως. Ιδρύθηκε το 1983, είναι ένα από τα ιδρυτικά Ινστιτούτα του ΙΤΕ. Τότε το λέγανε ΕΚΕΚ, Ερευνητικό Κέντρο Κρήτης. Και αυτή τη στιγμή γιορτάζει, όπως και όλο το ΙΤΕ, τα πάνω από 30 χρόνια. Το Ινστιτούτο έχει 22 άτομα επιστήμονες σαν ερευνητικό προσωπικό. Συνεργάζονται μαζί μας και περίπου 30 καθηγητές, κυρίως του Πανεπιστημίου Κρήτης, σαν συνεργαζόμενα μέλη ΔΕΠ, και μαζί με γύρω στους 40 τεχνικούς των εργαστηρίων που έχουμε, αποτελούν, αν θέλετε, το μόνιμο, το ερευνητικό προσωπικό, και μαζί έχουμε γύρω στα 200 άτομα που είναι μεταπτυχιακοί φοιτητές και μεταδιδάκτορες. Οι δραστηριότητες του Ινστιτούτου μπορεί να τις κατατάξουμε σε 3 ουσιαστικά αντικείμενα. Το ένα έχει να κάνει με τα λέιζερ και τη φωτονική, το δεύτερο με τα υλικά και τις διατάξεις και το τρίτο με την αστροφυσική και την αστρονομία. Η δραστηριότητα λοιπόν σε λέιζερ και φωτονική ξεκινάει από βασική έρευνα από ατομική φυσική, μοριακή φυσική, χημική δυναμική. Πάμε σε λέιζερ υψηλών εντάσεων, ενισχυμένων πεδίων, και φτάνουμε μέχρι εφαρμογές αλληλεπίδρασης λέιζερ με ύλη, με υλικά, που μας οδηγήσανε και στις εφαρμογές με καθαρισμούς, έργα τέχνης που θα τα συζητήσουμε αργότερα. Η δραστηριότητα σε υλικά και διατάξεις ξεκινάει από μια μεγάλη δραστηριότητα που είναι και μοναδική στη χώρα της μικροηλεκτρονικής. Μιλάμε για δραστηριότητα σε αυτό που λέγεται χαλαρή συμπυκνωμένη ύλη.
soft condensed matter, μαγνητικά υλικά και επίσης μια καινούργια περιοχή που λέγονται μεταυλικά. Και τέλος, στην περιοχή αστροφυσικής και αστρονομίας, ξέρετε ότι λειτουργούμε το αστροσκοπείο του Σκίνακα σε συνεργασία και φυσικά με το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Το Ινστιτούτο, όπως και όλο το ΙΤΕ, αγωνίζεται να είναι στην πρώτη γραμμή της επιστήμης, όχι μόνο εντός Ελλάδος, αλλά και διεθνώς. Για το εντός Ελλάδος να πούμε ότι στις αρχές του 2014 η Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας συγκρότησε μια ενδεκαμελή επιτροπή η οποία αξιολόγησε όλα τα Ινστιτούτα που σχετίζονται με τον τομέα φυσικής. Στην αξιολόγηση αυτή το Ινστιτούτο το δικό μας ήταν το πρώτο από όλα τα Ινστιτούτα φυσικής. Πήραμε το μέγιστο βαθμό 5,0 σε όλα τα κριτήρια που βαθμολογήθηκαν και επιπλέον ήμασταν και το πρώτο Ινστιτούτο ανάμεσα σε όλα τα 31 Ινστιτούτα που αξιολογήθηκαν από αυτές τις διεθνείς επιτροπές. Στο διεθνή χώρο το Ινστιτούτο έχει διακριθεί από διάφορες πλευρές. Η μία είναι παίρνοντας αυτά που θα τα λέγαμε prestigious βραβεία και προγράμματα από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Έρευνας, το λεγόμενο ERC, European Research Council. Έχουμε 4 τέτοια awards στο Ινστιτούτο. Επίσης από αυτά που τα λέγαμε Marie Curie Excellence Awards, επίσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε άλλα 4. Την ίδια στιγμή η Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας είχε προκηρύξει τα λεγόμενα προγράμματα αριστείας, όπου το Ινστιτούτο μας έχει 11 τέτοια προγράμματα που διακρίνονται για την υψηλή ποιότητα της έρευνας, του ερευνητικού αντικειμένου. Να πούμε επίσης ότι διαχρονικά από το 1990 το Ινστιτούτο αποτελεί ευρωπαϊκή μεγάλη ερευνητική υποδομή, research infrastructure, στην περιοχή των λέιζερ. Στα πλαίσια αυτής της ερευνητικής υποδομής το Ινστιτούτο έχει προσφέρει περίπου 3.100 μέρες πρόσβασης στις εγκαταστάσεις μας από ανθρώπους από όλη την Ευρώπη. Πάνω από 3.050 επιστήμονες έχουν έρθει να χρησιμοποιήσουν τις εγκαταστάσεις που έχουμε εδώ. Και να λάβουν τεχνογνωσία, κύριε Αναστασιάδη. Ναι, φυσικά έρχονται υποβάλλοντας πρόταση να χρησιμοποιήσουν διατάξεις και γνώση που υπάρχει εδώ σε εμάς για να κάνουν τα πειράματα τα οποία θέλουν να κάνουν αυτοί. Το τελευταίο χρονικό διάστημα συμμετέχουμε σε 2 ακόμα δραστηριότητες τέτοιες. Η μία λέγεται Καρίσμα στην περιοχή της πολιτιστικής κληρονομιάς και η δεύτερη λέγεται Έσμη στην περιοχή της χαλαρής συμπυκνωμένης ύλης. Άρα είμαστε σε θέση να εξάγουμε στην ουσία τεχνογνωσία μέσα από το ερευνητικό αυτό έργο στο εξωτερικό. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι, όπως σας είπα και από την αρχή, να είμαστε ανταγωνιστικοί σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Εξάγουμε αυτή τη στιγμή τεχνογνωσία αλλά και υλικά, όχι μόνο λέιζερ, από την Ιαπωνία μέχρι και την Αμερική. Είμαστε άκρως ανταγωνιστικοί, όπως σας ανέφερα και προηγουμένως. Τώρα θέλω να μας πείτε πώς όλο αυτό το ερευνητικό έργο, η ερευνητική προσπάθεια, μεταφέρεται στην πράξη, στην κοινωνία δηλαδή. Κοιτάξτε, αυτό που είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι ως αποτέλεσμα της έρευνάς μας και που έχει λάβει και αρκετά μεγάλη προβολή το τελευταίο χρονικό διάστημα, είναι οι εφαρμογές των λέιζερ ή μάλλον της αλληλεπίδρασης λέιζερ με υλικά στην διάγνωση, έλεγχο αλλά και καθαρισμό έργων τέχνης από πίνακες μέχρι μνημεία, όπως για παράδειγμα τα μάρμαρα του Παρθενώνα και οι καριάτιδες της Ακρόπολης.
πούμε ότι σε αυτό το αντικείμενο το 2012 βραβευτήκαμε μαζί με την Ακρόπολη με ένα διεθνές βραβείο, λέγεται Keck Award, το οποίο γράφει ότι είναι το link, είναι η σύνδεση ανάμεσα στην αρχαία και στη μοντέρνα Ελλάδα. Αυτό ξεκίνησε περίπου 15 χρόνια πριν από τον κύριο Φωτάκη, που ήταν τότε διευθυντής του Ινστιτούτου, και η προσπάθεια έγκυται στο να μπορέσουμε να αναδείξουμε το ότι τα λέιζερ μπορούν να χρησιμοποιηθούν, μπορούν να αξιοποιηθούν για, όπως σας είπα, και τη διάγνωση αλλά και τον καθαρισμό τέτοιων έργων τέχνης. Δηλαδή πώς μπορεί το λέιζερ να αφαιρέσει, για παράδειγμα, τη μόλυνση πάνω από ένα μνημείο χωρίς να επηρεάσει το υλικό του μνημείου, το υπόστρωμά του. Στην περίπτωση των καριάτιδων, για παράδειγμα, αλλά και των μαρμάρων της ζωφόρου, πρέπει το λέιζερ να μπορέσει να απομακρύνει το μαύρο της μόλυνσης που οφείλεται στη μόλυνση του περιβάλλοντος, χωρίς όμως να αφαιρέσει και αυτό που λέγεται πάτινα, δηλαδή αυτό το κυτρίνισμα που έχει να κάνει με τον καιρό. Με τη φυσική φθορά. Με τη φυσική φθορά, αν θέλετε, του μνημείου. Δηλαδή δεν θέλουμε το μάρμαρο να γίνει άσπρο, σαν να είναι καινούριο, λευκό, αλλά πρέπει να δείχνει την ηλικία του μνημείου. Μιας και μιλάμε για αρχαία αντικείμενα, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν εσείς θα μπορούσατε να συμβάλλετε και να προσφέρετε την τεχνογνωσία που διαθέτετε, εφόσον βεβαίως χρειαστεί και ζητηθεί, για τα αντικείμενα που βρίσκουν τώρα οι αρχαιολόγοι στην Αμφίπολη. Σαν Σεραίος θα ήμουν ιδιαίτερα περήφανος αν θα μπορούσαμε να συνεισφέρουμε στην αξιολόγηση και πιθανόν και τον καθαρισμό των ευρημάτων, των φανταστικών ευρημάτων της Αμφίπολης. Μάλιστα σε μια παρουσίαση που έκανα τελευταία έδειχνα μετά τον καθαρισμό των καριάτιδων στην Αθήνα. Είχα μια διαφάνεια που έλεγε θα μπορέσουμε να καθαρίσουμε τις καριάτιδες της Αμφίπολης. Πράγματι, επίσης, θα μπορούσαμε να συνεισφέρουμε ίσως και στο ψηφιδωτό που ανακαλύψανε πρόσφατα, όπου μπορούμε από τις χρωστικές που υπάρχουν με τις τεχνικές που αναπτύσσουμε εμείς να μπορούμε πιθανόν να μιλήσουμε και για τη χρονολογία ή άλλα χαρακτηριστικά του μνημείου. Να πω πάνω σε αυτό ότι τις τελευταίες μέρες βρίσκονται εδώ στο Ινστιτούτο μια αντιπροσωπεία από το Ερμητάζ, το μεγάλο μουσείο της Αγίας Πετρούπολης, για ουσιαστικά να εκπαιδευτούν σε κάποιες από τις τεχνικές τις δικές μας για να καθαρίσουν σε πρώτη φάση κάποια μεταλλικά αντικείμενα δικά τους. Αν θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε μια τέτοια συνεργασία με μουσεία όπως το Ερμητάζ, για μας θα ήταν ιδιαίτερα ευτυχή συγκυρία. Υπάρχει λοιπόν και η Ελλάδα της επιστήμης, που δημιουργεί, διαπρέπει και μεταδίδει τεχνογνωσία στο εξωτερικό. Το Ινστιτούτο Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ του ΙΤΕ, με το πρωτοποριακό αναστηλωτικό σύστημα των μνημείων της Ακρόπολης, αλλά και η τεχνική καθαρισμού τους με λέιζερ, έχει παρουσιαστεί με επιτυχία σε σημαντικά ακαδημαϊκά ιδρύματα του εξωτερικού. Θέλω να μας εξηγήσετε με όσο πιο απλά λόγια μπορείτε τι ακριβώς κάνετε αυτή τη στιγμή, το αντικείμενο που κρατάτε τι είναι και με το λέιζερ τι προσπαθείτε να αφαιρέσετε.
Λοιπόν, έχουμε ένα αρχαιολογικό αντικείμενο μεταλλικό. Έχει πάνω του ανασκαφικές στρώσεις διάβρωσης και προσπαθούμε με το λέιζερ να αφαιρέσουμε αυτές τις στρώσεις διάβρωσης χωρίς όμως να επηρεάσουμε καθόλου το υπερκείμενο πραγματικό αντικείμενο, την επιφάνειά του δηλαδή. Το κόκκινο σημείο που βλέπουμε είναι ένα laser pointer, ουσιαστικά μας δείχνει σε ποιο σημείο εμείς ακτινοβολούμε και καθαρίζουμε. Αν προσέξετε τώρα, θα δείτε που θα ξεκινά το laser να ακτινοβολεί. Βλέπετε, ακούμε και το χαρακτηριστικό θόρυβο. Όταν πλέον έχει αφαιρεθεί όλη η βρωμιά και το στρώμα επικάθισης που θέλουμε να αφαιρέσουμε, όταν πλέον σταματήσει λοιπόν να αλληλεπιδρά με το στρώμα της διάβρωσης, βλέπουμε ότι δεν έχουμε κάτι να αφαιρέσουμε. Τώρα, ακτινοβόλει το λέιζερ, δεν έχουμε κάτι. Αν πάμε δίπλα θα το δείτε ότι ενεργεί. Έτσι. Αλλάζει σταδιακά το χρώμα. Αυτό που βλέπουμε εμείς με το μάτι αλλάζει και παίρνει το αντικείμενο την αρχική του μορφή. Χωρίς βεβαίως να αλλοιωθεί το υλικό που έχει το αντικείμενο στην αρχική του μορφή. Έχουμε μελετήσει και έχουμε βρει τις κατάλληλες συνθήκες ώστε να μην επηρεάζεται το αρχικό στρώμα του αντικειμένου. Μπορείτε να το δείτε τώρα σε σημείο που έχουμε αφαιρέσει ότι δεν αλληλεπιδρά καθόλου το λέιζερ. Έχει τελειώσει ο καθαρισμός και συνεχίζουμε δίπλα. Στο αντικείμενο αυτό το οποίο καθαρίζεται αυτή τη στιγμή, εκτός από το χρώμα που βλέπω που έχει στη βάση του, στα πλάγια υπάρχουν και άλλου είδους στρώματα διάβρωσης. Θα φύγουν με το ίδιο λέιζερ για εκείνα? Για εκείνα έχουν γίνει άλλες μελέτες. Το κάθε υλικό που θέλουμε να αφαιρέσουμε χρειάζεται και το δικό του φάρμακο, θα μπορούσαμε να πούμε. Ναι, για να το καταλάβει ο κόσμος. Για να το καταλάβει ο κόσμος. Αυτή η μαύρη κρούσα που αφαιρούμε τώρα αφαιρείται με αυτό το λέιζερ. Οι λευκές και οι πράσινες κρούσες έχουν γίνει μελέτες και χρησιμοποιούμε άλλο λέιζερ. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα μιας μακροχρόνιας μελέτης. Πόσος χρόνος θα χρειαστεί για να καθαρίσει κάποιος αυτό το αντικείμενο? Αυτό το αντικείμενο με συμβατική συντήρηση θα έπαιρνε κάποιους μήνες. Αλλά με τη χρήση του λέιζερ μπορεί να γίνει σε κάποιες ώρες, μπορεί και σε μία μέρα, παραδείγματος χάρη. Αυτό το λέιζερ είναι ουσιαστικά εξειδικευμένο για να κάνουμε καθαρισμούς σε λίθινα αντικείμενα, όπως ήταν η δυτική ζωφόρος του Παρθενώνα και οι καριάτιδες της Ακρόπολης. Στη συντήρηση έργων τέχνης και αρχαιοτήτων, το κάθε λέιζερ θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κάθε διαφορετικά αντικείμενα. Απλά θα πρέπει να γίνει μια μελέτη για να δούμε το κατάλληλο λέιζερ. Για να φτάσουμε στον καθαρισμό των καριάτιδων που φιλοξενούνται στο νέο Μουσείο της Ακρόπολης, χρειάστηκε μια τεράστια προεργασία, δουλειά χρόνων, την οποία θα μας εξηγήσετε εδώ ευθύς αμέσως. Όντως, αυτή είναι μια δουλειά 15 περίπου χρόνων, στη διάρκεια των οποίων προσπαθήσαμε να αποδείξουμε σε όλους, και στην επιστημονική κοινότητα αλλά και στους αρχαιολόγους και συντηρητές, ότι η τεχνική αφαίρεσης ανεπιθύμητων επικαθίσεων με το λέιζερ είναι απολύτως ασφαλής,
τόσο για τα αντικείμενα όσο και για τον εργαζόμενο, το συντηρητή. Έγιναν πάρα πολλές δοκιμές σε πάρα πολλά δείγματα, δοκίμια, τεχνητά και πραγματικά, ώστε να αποδείξουμε ότι αφαιρούμε μόνο την επικάθιση που έχει προέρθει από τη ρύπανση της ατμόσφαιρας, χωρίς να προκαλέσουμε καμία αλλίωση στην αυθεντική επιφάνεια. Είτε αυτή είναι κάποια χρωματική αλλίωση, είτε κάποια αλλίωση της χημείας ή της μορφολογίας της αυθεντικής επιφάνειας. Το λέιζερ το οποίο αναπτύξαμε και χρησιμοποιήθηκε για τον καθαρισμό των καριάτιδων αποτελεί μια πατέντα του Ινστιτούτου Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ του ΙΤΕ, γιατί χρησιμοποιεί δύο δέσμες λέιζερ ταυτόχρονα και έτσι μπορούμε να αποφύγουμε κυτρινίσματα ή οποιουσδήποτε άλλους χρωματισμούς. Παραδείγματος χάρη, βλέπετε εδώ μία παλέτα σε ένα δείγμα μέσης ιστορικής αξίας, το οποίο όμως έχει την ίδια επικάθιση με αυτή που κληθήκαμε να αφαιρέσουμε στις καριάτιδες, όπου έχουν γίνει διαφορετικές δοκιμές σε διαφορετικές συνθήκες του λέιζερ και με διαφορετικό συνδυασμό των δύο δεσμών, ώστε να έχουμε χρωματική απόχρωση που έφτανε πιο κοντά στην επιφάνεια η οποία έχει αναπτυχθεί στα μάρμαρα, στις επιφάνειες της ζωφόρου, πριν επικαθίσει η ρύπανση της ατμόσφαιρας. Αυτή η επιφάνεια δεν είναι λευκή, έχει τη δικιά της απόχρωση, είναι αυτό που ο κόσμος της συντήρησης και της αρχαιολογίας ονομάζει αυθεντική πάτινα, την οποία θέλαμε να διατηρήσουμε και να αναδείξουμε. Αυτό λοιπόν μας δείχνει ότι η εφαρμογή αυτής της τεχνικής δεν προκαλεί απολύτως καμία φθορά στο αρχαίο αντικείμενο. Αυτό έχει αποδειχθεί με πολύ ενδελεχείς μελέτες, τόσο σε επιφάνεια όσο και σε τομές, για να δούμε το βάθος του καθαρισμού διαστρωματικά και να επιβεβαιώσουμε ότι η αυθεντική επιφάνεια δεν έχει καταστραφεί, δεν έχει καθόλου υποστεί καμία φθορά και αλλίωση. Η ερευνητική δραστηριότητα του Ινστιτούτου Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ δεν περιορίζεται μόνο στην τεχνική καθαρισμού αρχαίων αντικειμένων. Το Ινστιτούτο συμμετέχει σε ευρωπαϊκά προγράμματα μέσα από τα οποία προσεγγίζει με τη χρήση καινοτόμου έρευνας και τεχνολογιών αιχμής προκλήσεις συντήρησης, έχοντας παράλληλα και εκπαιδευτική δράση. Πραγματοποιούμε χημικές αναλύσεις σε στερεά δείγματα, αλλά πιο συγκεκριμένα σε αντικείμενα πολιτιστικής κληρονομιάς. Ακριβώς δηλαδή τι θέλετε να δείτε στα αντικείμενα αυτά? Πριν ενδεχομένως γίνει κάποια εφαρμογή πάνω στα αντικείμενα, εσείς έρχεστε να δείτε τι χρειάζεται, ποια θα είναι αυτή η εφαρμογή? Αναπτύσσουμε διάφορες τεχνικές, φασματοσκοπικές τεχνικές για την ανάλυση αντικειμένων στην πολιτιστική κληρονομιά. Στόχος μας είναι να προσφέρουμε στον συντηρητή και στον αρχαιολόγο εργαλεία με τα οποία θα μπορούν να τον βοηθήσουν στο να αξιολογήσουν το αντικείμενο, το έργο τέχνης ή ακόμα ένα κτίριο, να το τοποθετήσουν χρονικά εκεί που νομίζουν, να βρουν όλες τις παραμέτρους οι οποίες είναι σημαντικές για την αρχαιολογία και τη συντήρηση. Πρακτικά πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μπορούν όλα αυτά τα μνημεία, όπως λέτε, να έρθουν εδώ στο εργαστήριο? Πώς γίνεται η διαδικασία? Στην ουσία αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι φτιάχνουμε φορητές συσκευές οι οποίες μπορούν να πάνε στον αρχαιολογικό χώρο, στα μουσεία, στους χώρους συντήρησης. Ένα από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι η δυσκολία μεταφοράς αρχαιολογικών αντικειμένων στον χώρο του εργαστηρίου για τρεις βασικούς λόγους. Ο πρώτος είναι γιατί είναι πάρα πολύ εύθραυστα και ευαίσθητα. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι είναι μεγάλα σε όγκο, και ο τρίτος λόγος, ειδικά για την Ελλάδα, είναι ότι απαιτείται πολύ μεγάλη γραφειοκρατία για να μπορέσουμε να πάρουμε μια άδεια έτσι ώστε να μεταφερθεί ένα αντικείμενο στο εργαστήριο. Γι' αυτό το λόγο προσπαθούμε να αναπτύξουμε φορητά συστήματα έτσι ώστε να δώσουμε λύσεις σε αυτό το ζήτημα, πηγαίνοντας εμείς στους χώρους συντήρησης και γενικότερα στους αρχαιολογικούς χώρους. Όπως ανέφερα, αναπτύσσουμε φορητά συστήματα για χημικές αναλύσεις. Ένα από αυτά τα φορητά συστήματα είναι το συγκεκριμένο. Αυτό δηλαδή μπορείτε να πάτε σε οποιοδήποτε αρχαιολογικό σημείο σας ζητηθεί. Αυτό ακριβώς. Μπορούμε να το βάλουμε σε μια βαλίτσα, μικρή βαλίτσα, οπότε να το μεταφέρουμε ακόμα και σε καμπίνα του αεροπλάνου. Και για να σας δείξω περίπου πώς δουλεύουμε, έχουμε φέρει εδώ ένα αντικείμενο
Ένα μικρό αντικείμενο. Αυτό είναι μια ζωγραφιά πάνω σε ελεφαντόδοτο. Ωραία, η οποία έχει διάφορα χρώματα, διάφορες χρωστικές όπως λέμε, και εμείς χρησιμοποιώντας το συγκεκριμένο σύστημα αναλύουμε τις διάφορες χρωστικές στα διαφορετικά σημεία. Για παράδειγμα, στο αντικείμενο αυτό θα αναλύσουμε την χρωστική, μια κίτρινη χρωστική η οποία υπάρχει στη ζώνη της συγκεκριμένης φιγούρας. Ωραία, επιλέγουμε το σημείο το οποίο θέλουμε να αναλύσουμε, βλέπουμε το σταυρόνυμα και ακριβώς το σημείο που θέλουμε να αναλύσουμε, και στη συνέχεια, αφού έχουμε ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία, πηγαίνουμε στο software, το οποίο στην ουσία ελέγχει το φασματόμετρο με το οποίο εμείς καταγράφουμε το φως το οποίο θα εκπαιμφθεί, και από την ανάλυση του φάσματος προσδιορίζουμε τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν μέσα στο συγκεκριμένο σημείο, δηλαδή μέσα στην κίτρινη χρωστική. Αυτό δίνει τη δυνατότητα να προσδιορίσουμε χρονικά σε ποια περίοδο ανήκει το αντικείμενο το οποίο εξετάζουμε. Έμεσα ναι, μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Για παράδειγμα, σε διαφορετικές ιστορικές περιόδους έχουμε τη χρήση διαφορετικών χρωστικών, σε πίνακες και σε τοιχογραφίες. Κάθε εποχή της δηλαδή έχει τη δικιά της χρωστική, η οποία αποτελείται από διαφορετικά στοιχεία. Εμείς, χρησιμοποιώντας αυτό το σύστημα, μπορούμε να προσδιορίσουμε τι στοιχεία υπάρχουν στη χρωστική, στο χρώμα δηλαδή, στα διαφορετικά κόκκινα, μπλε, λευκά. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να προσδιορίσουμε την χρονική περίοδο στην οποία φτιάχτηκε αυτή η χρωστική, και επομένως να κάνουμε έναν προσδιορισμό της χρονικής περίοδου του ίδιου του έργου. Επίσης μπορούμε να προσδιορίσουμε τις διάφορες φάσεις επεμβάσεων πάνω σε ένα έργο, όπως για παράδειγμα σε έναν ζωγραφικό πίνακα όπου έχουν γίνει διάφορες επεμβάσεις σε διαφορετικές χρονικές στιγμές. Μπορούμε χρησιμοποιώντας τη συγκεκριμένη τεχνική και το συγκεκριμένο όργανο να προσδιορίσουμε τη στοιχειακή ανάλυση, ποια στοιχεία υπάρχουν στις διάφορες χρωστικές, να προσδιορίσουμε τις διαφορετικές χρονικές στιγμές που γίνανε οι διαφορετικές επεμβάσεις. Να δούμε λοιπόν και τι ακριβώς είναι το κίτρινο χρώμα πάνω στο αντικείμενο το οποίο εξετάζουμε σήμερα. Φυσικά, το μόνο που θα πρέπει να κάνουμε πρώτα είναι τα γυαλιά για λόγους ασφαλείας. Ωραία. Και τώρα... Να κάνω εγώ τη βοηθό σου και να πατήσω το λέιζερ όποτε μου πεις. Είμαστε έτοιμοι? Ναι, είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Αμέσως είχαμε ένδειξη. Έχουμε τη μέτρηση. Το υλικό αποτελείται, παρατηρώντας τις κορυφές οι οποίες έχουν εμφανιστεί, χαλκό, άργυρο και χρυσό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση είναι ένα κράμα του χρυσού, με το οποίο δημιουργήθηκε μια επίστρωση πάνω στην επιφάνεια του ελεφαντόδοτου για να δώσει αυτό την απόχρωση, την κίτρινη απόχρωση. Και σαφώς δεν σταματάμε στα λέιζερ. Ναι, βεβαίως. Όπως σας είπα, είναι μια μεγάλη δραστηριότητα η οποία έχει και απήχηση στον κόσμο. Αλλά υπάρχουν πολύ σημαντικές δραστηριότητες στους τομείς των υλικών, όπως σας ανέφερα. Υπάρχει μια πολύ σημαντική δραστηριότητα σε αυτό που λέγονται μεταυλικά. Υλικά δηλαδή που είναι τεχνητά, που μπορούν να κατευθύνουν το πώς προχωρεί το φως μέσα στην ύλη, άρα με εφαρμογές υψηλής τεχνολογίας. Για το αντικείμενο αυτό, ένας συνεργαζόμενο μέλος ΔΕΠ του Ινστιτούτου, ο κ. Σούκουλης, έχει λάβει ένα πολύ σημαντικό βραβείο από την Αμερικάνικη Ένωση Φυσικής το 2013, και την ίδια στιγμή να αναφέρω δραστηριότητες που είναι, αν θέλετε, στην κατεύθυνση που λέμε βιομιμητικά υλικά, δηλαδή υλικά τα οποία μιμούνται τη φύση, με χαρακτηριστικά παραδείγματα στους τομείς των υπερυδρόφοβων αυτοκαθαριζόμενων επιφανειών, όπου συνδυασμός κατάλληλων λέιζερ που μπορούν να δημιουργήσουν μια
κατάλληλη τραχύτητα πάνω σε μια επιφάνεια, με την κατάλληλη χημεία, δηλαδή τα μόρια που βάζουμε εμείς πάνω σε αυτή την επιφάνεια, μπορούν να οδηγήσουν στην ανάπτυξη επιφανειών που μπορούν μέχρι να αλλάζουν συμπεριφορά από υπερυδρόφοβοι, όπου μια σταγόνα νερού, για παράδειγμα, που πέφτει πάνω σε αυτή την επιφάνεια, μπορεί να αναπηδά και να φεύγει ή να κυλά και να παίρνει μαζί της πιθανόν βρωμιές που υπάρχουν πάνω στην επιφάνεια. Έτσι δουλεύουν αυτό που λέγεται lotus leaf, το φύλλο του νούφαρου ουσιαστικά, το οποίο μπορεί να είναι στην πιο βρώμικη λίμνη, αλλά είναι πάντα καθαρό. Αλλά και μπορεί να φτάσει μέχρι το άλλο άκρο, να είναι μια επιφάνεια σούπερ υδρόφιλη, όπου μια σταγόνα μπορεί να μην μείνει καθόλου ως σταγόνα πάνω σε μια επιφάνεια. Συνδυασμός λέιζερ και υλικών οδηγεί επίσης στη δημιουργία νανοδομών που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για παράδειγμα ανάπτυξη ιστών, tissue engineering που το λέμε. Γενικά δηλαδή σε αυτό που λέμε μοντέρνα βιοηλικά για εφαρμογές σε τεχνητά όργανα, για παράδειγμα, και άλλες τέτοιου είδους δραστηριότητες. Όλα αυτά που μας λέτε, κύριε Αναστασιάδη, για εσάς μπορεί να ακούγονται ρουτίνα και να τα έχετε κατανοήσει με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι στην καθημερινότητά σας. Για εμάς όμως είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά και βέβαια θα το καταλάβατε και εσείς ο ίδιος αυτό από τη συμμετοχή του κόσμου στη βραδιά ερευνητή που πραγματοποιήθηκε στο Ίδρυμα Τεχνολογίας Έρευνας. Ναι, πραγματικά ήταν πολύ θετικό το ότι πριν από 2-3 εβδομάδες που έγινε η βραδιά ερευνητή, περίπου 2.500 άνθρωποι, παιδιά κυρίως, ήρθαν στο ΙΤΕ για να δούνε τι κάνουν οι ερευνητές, να δούνε ότι οι ερευνητές δεν είναι άνθρωποι που είναι κλειδωμένοι σε κάποιο υπόγειο, αλλά μπορούν να βγουν και στην κοινωνία. Αυτό είναι κάτι που θέλουμε να το κάνουμε ακόμα παραπάνω, με στόχο κυρίως να τραβήξουμε παιδιά και νέους ανθρώπους στην έρευνα, στην επιστήμη, σε αυτό που λέμε STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics, επιστήμη, τεχνολογία, μηχανική και μαθηματικά, να αποτελέσει μια καριέρα στην επιστήμη το όνειρο για νέα παιδιά, για νέους ανθρώπους, για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Και πιστεύουμε ότι με ενίσχυση της έρευνας από την πολιτεία μπορεί η χώρα να προχωρήσει με γρήγορα βήματα και να βγει πάλι στο προσκήνιο. Αυτό είναι σίγουρο. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Ήταν σύντομη μεν η συζήτησή μας. Νομίζω όμως ότι θα μας δοθεί η ευκαιρία ξανά να τα πούμε και πάλι. Σας ευχαριστούμε και εμείς πολύ που ήρθατε μαζί μας και ευχαρίστως να μπορέσουμε να σας δείξουμε και άλλα πράγματα από αυτά που κάνουμε στο Ινστιτούτο. Θα είναι χαρά μας. Να είστε καλά.